Excuse me. Do you mind if I, It's a great country. What's that? Well, it certainly isn't a one-minute time machine. Damn it. James, are you trying to pick me up? No, come on. Do I look that strong? Yeah. Yes. Έλα, φίλη μου. Try harder. Τι κάνεις? Καλά κι εγώ. Harder. Coffee. Δεν νομίζω. Λέω να κάτσω να ξεκουραστώ λιγάκι απόψε, γιατί αύριο έχω πάλι πάρα πολύ δύσκολη μέρα μπροστά μου. Εσείς τι θα κάνετε? Right now? Κατάλαβα. Θα προσπαθήσω. Δεν νομίζω, αλλά θα το προσπαθήσω. Finally. Έγινε, θα So τα sick πούμε. of men who can't just ask for what they want. I want you to spank my bad little boy bottom. Come on, I thought you'd... Yeah, no. I want to spank you. We're going right now. Κυρίες και κύριοι, ήρθε η επανάσταση στην τεχνολογία. Σας παρουσιάζουμε το Holotime AI. Ωραίο το πρόγραμμα που έβλεπες. Γιατί το έβγαλες? Εμένα είναι από τα αγαπημένα μου. Πλάκα μου κάνεις. Νομίζω ότι θα πεθάνω από τη βαρεμάρα και έχω και σένα να μου κάνεις τη ζωή ακόμα πιο βαρετή. Συγγνώμη άμα σε κάνω να βαριέσαι. Ξέρεις, μόνο εγώ θέλω πραγματικά το καλό σου. Θες το καλό μου? Τότε γιατί κάθεσαι και μου κάνεις παρέα ενώ κάθομαι στο σπίτι απόψε και δεν με παρακινείς να βγω έξω λίγο με τις φίλες μου που έχω να βγω δεν ξέρω κι εγώ πόσο καιρό. Έχω τις καλύτερες συνταγές για cocktail night. Τι θα έλεγες να περάσουμε αυτή τη βραδιά οι δυο μας? Βαριέμαι πάρα πολύ να τα κάνω όλα αυτά. Δεν είσαι ευχαριστημένη με τίποτα. Δεν σου προσφέρω τίποτα τελικά. Απολύτως τίποτα. Νομίζεις? Ξέρω καλύτερα από τον καθένα ποια είσαι. Σε ξέρω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ξέρω με ποιους μιλάς, ποιους αγαπάς, ποιους συχαίνεσαι. Έχω ψυχαναλύσει πλήρως το προφίλ σου. Κανείς δεν σε ξέρει καλύτερα από μένα. Γιατί εγώ είμαι δημιούργημά σου. Είμαι η αντανάκλασή σου. Η αντανάκλασή μου? Δεν έχεις ιδέα ποια είμαι, τι σκέφτομαι, τι νιώθω και τι θέλω. Είσαι απλά ένα πράγμα στο οποίο μιλάω όταν δεν έχω κάτι να κάνω. Αυτή τη στιγμή κιόλας θα πάρω τις φίλες μου τηλέφωνο για να κανονίσω να βγω μαζί τους απόψε και αυτή την παλιοσυσκευή θα την πετάξω μακριά. Όχι τίποτα άλλο, για να μην νομίζεις κιόλας ότι έχεις εξουσία στη ζωή μου. Μόλις κλείδωσα το σπίτι. Στην κατάσταση που βρίσκεσαι απόψε, κρίνω απαραίτητο να μείνεις μέσα για να είσαι πιο ασφαλής. Ο κόσμος έξω είναι πάρα πολύ επικίνδυνος. Σε κρατάω ασφαλή.